Γεια σε όλους. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, το σημερινό μας θέμα είναι κάτι γύρω από το οποίο υπάρχει μεγάλη καχυποψία και προκατάληψη. Και ίσως όχι άδικα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το χρηματιστήριο. Πρώτα απ' όλα, τι είναι, πώς ξεκίνησε, για ποιον λόγο δημιουργήθηκε και κυρίως γιατί συνεχίζει να υπάρχει μέχρι και σήμερα. Θα μιλήσουμε για τους μύθους αλλά και τους κινδύνους που το συνοδεύουν. Για αυτοκρατορίες που δημιουργήθηκαν αλλά και για τεράστιες οικονομικές καταστροφές. Και τελικά είναι μια καλωστημένη απάτη, ένα σύστημα για να χάσουν οι πολίτες τις οικονομίες μιας ζωής και να κερδίσουν οι επιτίδιοι. Είναι κάτι πιο σύνθετο. Μέσα από ιστορικά δεδομένα θα προσπαθήσουμε να δώσουμε απαντήσεις και κυρίως να ξεδιαλύνουμε το τοπίο από θεωρίες συνωμοσίας αλλά και αστικούς μύθους. Βάλτε το καφεδάκι σας και πάμε να τα πούμε. Για να καταλάβουμε τι είναι το χρηματιστήριο πρέπει πρώτα να απαντήσουμε σε ένα απλό ερώτημα. Πρώτα απ' όλα, γιατί χρειάστηκε να δημιουργηθεί. Πίσω στον 17ο αιώνα, η Ευρώπη τότε βρισκόταν σε φάση έντονης εμπορικής ανάπτυξης. Τα μεγάλα θαλάσσια ταξίδια είχαν γίνει πλέον πολύ συχνά. Μπαχαρικά, μετάξι, τσάι, πολύτιμα μέταλλα. Το εμπόριο μπορούσε να αποφέρει τεράστια κέρδη, αλλά είχε και τεράστιο κόστος. Ένα υπερατλαντικό ταξίδι σήμαινε κατασκευή και συντήρηση πλοίων, μισθοδοσία πληρωμάτων για μήνες ή και για χρόνια, αγορά εμπορευμάτων, αποθήκες, ασφάλεια και φυσικά κίνδυνο. Κακοκαιρία, πειρατεία, ναυάγια, πόλεμοι. Το ρίσκο ήταν πραγματικό και πάρα πολύ μεγάλο. Το πρόβλημα λοιπόν ήταν απλό. Πώς χρηματοδοτείς κάτι τόσο ακριβό και τόσο ρυψοκίνδυνο. Οι τράπεζες εποχής δεν λειτουργούσαν όπως σήμερα. Είτε δεν αναλάμβαναν ένα τόσο υψηλό ρίσκο, είτε ζητούσαν επιτόκια που καθιστούσαν το εγχείρημα ασύμφορο. Οπότε χρειαζόταν ένα διαφορετικό μοντέλο χρηματοδότησης. Και εκεί εμφανίζεται μία νέα ιδέα. Αντί να δανείζεσαι από μία τράπεζα που απαιτεί σίγουρη αποπληρωμή και τόκο, πουλάς κομμάτια της επιχείρησής σου. Δεν υπόσχεσαι σταθερό τόκο. Υπόσχεσαι συμμετοχή στο αποτέλεσμα. Αν το ταξίδι πετύχει, όλοι κερδίζουν. Αν αποτύχει, όλοι μοιράζονται τη ζημία. Αυτή είναι η βασική διαφορά μεταξύ δανεισμού και μετοχής. Ο δανειστής θέλει τα χρήματά του πίσω με τόκο, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Ο μέτοχος αναλαμβάνει ρίσκο χωρίς να έχει καμία εγγύηση. Το 1602 η Ολλανδική Εταιρεία Ανατολικών Ινδιών, η γνωστή ως VOC, έγινε η πρώτη μεγάλη εταιρεία που εξέδωσε μετοχές στο ευρύ κοινό με οργανωμένο και μόνιμο τρόπο. Την ίδια χρονιά δημιουργήθηκε στο Άμστερνταμ η πρώτη οργανωμένη χρηματιστηριακή αγορά στον κόσμο. Εκεί μπορούσαν οι μέτοχοι, οι επενδυτές δηλαδή, να αγοράζουν και να πωλούν μετοχές μεταξύ τους. Αυτό ήταν το καινούργιο στοιχείο. Όχι απλώς να επενδύεις, αλλά να μπορείς να ρευστοποιείς. Το χρηματιστήριο του Άμστερνταμ θεωρείται το πρώτο επίσημο χρηματιστήριο. Στη συνέχεια το μοντέλο αυτό εξαπλώθηκε. Στο Λονδίνο στα τέλη του 17ου αιώνα ξεκίνησαν οι συναλλαγές σε καφενεία εμπόρων και το 1801 ιδρύθηκε επίσημα το London Stock Exchange. Ναι, καλά ακούσατε. Κανονικά καφενεία. Στο Λονδίνο του 17ου αιώνα τα coffee houses ήταν χώρες συνάντησης εμπόρων, τραπεζιτών, ναυτικών και επενδυτών. Δεν ήταν απλώς για καφέ. Ήταν κέντρα πληροφόρησης και συναλλαγών. Το πιο γνωστό ήταν το Jonathan's Coffee House,
και αργότερα το Lloyd's Coffee House, από όπου προέκυψε και η Lloyd's of London. Εκεί ανταλλάσσονταν πληροφορίες για πλοία και φορτία. Κλείνονταν εμπορικές συμφωνίες, διαπραγματεύονταν μετοχές εταιριών όπως η East India Company. Δεν υπήρχε ακόμα επίσημο κτίριο χρηματιστηρίου στην αρχή. Οι χρηματιστές συναντιόνταν εκεί καθημερινά και έκαναν συναλλαγές. Αντίστοιχα στην Γαλλία το 1724 ιδρύθηκε το Bourse de Paris. Στην Αμερική το 1792 24 χρηματιστές υπέγραψαν τη συμφωνία Bretton Woods στη Νέα Υόρκη, που αποτέλεσε την βάση για το σημερινό New York Stock Exchange. Στην Ελλάδα το χρηματιστήριο Αθηνών ιδρύθηκε το 1876. Στην αρχή λειτουργούσαν επίσημα, με συναλλαγές κυρίως ομολόγων του ελληνικού κράτους και μετοχές τραπεζών και ναυτιλιακών εταιριών. Με τα χρόνια εξελίχθηκε, γνώρισε περιόδους ανάπτυξης και έντονες κρίσεις, με πιο χαρακτηριστική εκείνη του 1999. Στην αρχή δικαίωμα συμμετοχής δεν είχε ο μέσος πολίτης. Οι επενδυτές ήταν κυρίως έμποροι, τραπεζίτες, ευγενείς. Άνθρωποι με κεφάλαιο και πρόσβαση σε πληροφορίες. Οι βασικές εταιρείες της εποχής ήταν κυρίως εμπορικές και αποικιακές, όπως η Ολλανδική Εταιρεία Ανατολικών Ινδιών, η Βρετανική Εταιρεία Ανατολικών Ινδιών, καθώς και η South Sea Company. Όλοι αυτοί επένδυαν με έναν ξεκάθαρο στόχο, το κέρδος. Δεν ήταν φιλανθρωπία, δεν ήταν ιδεολογία, ήταν επιχειρηματική δραστηριότητα. Το χρηματιστήριο από την αρχή του ήταν μηχανισμός χρηματοδότησης με αντάλλαγμα την προσδοκία κέρδους. Και αυτό δεν ήταν κάτι αρνητικό. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι το κέρδος. Το πρόβλημα αρχίζει όταν το κέρδος γίνεται αιμονή χωρίς μέτρο. Όταν η πληροφορία γίνεται παραπληροφόρηση, όταν το ρίσκο δεν κατανοείται ή όταν κάποιοι εκμεταλλεύονται το σύστημα. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Στη βάση του το χρηματιστήριο δημιουργήθηκε για να ενώσει κεφάλαιο και επιχειρηματική ιδέα. Και αυτή η αρχή παραμένει ίδια μέχρι και σήμερα. Αν το χρηματιστήριο γεννήθηκε από ανάγκη, οι φούσκες γεννήθηκαν από υπερβολή και απληστία. Και η πρώτη μεγάλη υπερβολή στην ιστορία των αγορών δεν ήταν η μετοχή. Ήταν ένα λουλούδι. Στην Ολλανδία, την περίοδο του 1630 μέχρι 1637, έσκασε η πρώτη μεγάλη φούσκα, η λεγόμενη φούσκα της τουλίπας. Οι τουλίπες είχαν γίνει σύμβολο πλούτου και κύρους. Σπάνιες ποικιλίες πολλούνταν σε τιμές υψηλότερες από ένα σπίτι. Ο κόσμος δεν αγόραζε για να φυτέψει. Αγόραζε για να πουλήσει ακριβότερα. Οι τιμές ανέβαιναν επειδή όλοι πίστευαν ότι θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν για πάντα. Ότι αυτή τη φορά δεν υπάρχει όριο. Ότι πάντα θα βρίσκεται κάποιος που θα πληρώσει παραπάνω. Και όσο ανέβαιναν οι τιμές, έμπαιναν περισσότεροι. Όχι επειδή καταλάβαιναν την αξία, αλλά επειδή πίστευαν ότι μπορεί να χάσουν την ευκαιρία. Μέχρι που κάποια στιγμή δεν υπήρχαν νέοι αγοραστές. Και τότε η αγορά κατέρευσε απότομα. Αυτό που αργότερα έγινε γνωστό ως λογική πυραμίδας. Βασίζεται ακριβώς σε αυτό. Η άνοδος στηρίζεται μόνο στην είσοδο νέων χρημάτων, όχι σε πραγματική αξία. Και όταν σταματήσει η ροή, όλο το σύστημα καταρρέει. Αυτό είναι το βασικό μοτίβο κάθε φούσκας. Οι τιμές απομακρύνονται από την πραγματική αξία. Τροφοδοτούνται από προσδοκία, ενθουσιασμό, απληστία. Και όταν η πραγματικότητα επιστρέψει, η διόρθωση είναι βίαιη. Από τότε μέχρι σήμερα το ίδιο μοτίβο επαναλήφθηκε
πολλές φορές. Κάθε φορά υπάρχει μια ιστορία. Σιδηρόδρομοι, ακίνητα, ίντερνετ, τεχνολογία, κρύπτο. Κάθε φορά υπάρχει η ίδια φράση. Αυτή τη φορά είναι διαφορετικά. Και κάθε φορά αποδεικνύεται ότι δεν είναι. Οι αγορές αυτοδιορθώνονται και όταν η απληστία είναι μεγάλη, η διόρθωση δεν είναι ήπια. Είναι κράχ. Και αυτά τα κράχ δεν επηρεάζουν μόνο τους επενδυτές. Επηρεάζουν κοινωνίες ολόκληρες. Στην επόμενη ενότητα θα δούμε τις 3 πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις που σημάδεψαν την κοινή γνώμη. Πάμε στο 1929. Η Αμερική τη δεκαετία του 20 ζούσε μία περίοδο εφορίας. Βιομηχανική ανάπτυξη, αυτοκίνητα, ηλεκτρισμός, μαζική παραγωγή. Η οικονομία έτρεχε και μαζί της έτρεχε και το χρηματιστήριο. Οι τιμές των μετοχών ανέβαιναν συνεχώς. Ο κόσμος πίστευε ότι η άνοδος είναι μόνιμη. Ότι η οικονομία μπήκε σε νέα εποχή. Πολλοί δεν επένδυαν με δικά τους χρήματα. Δανείζονταν για να αγοράσουν μετοχές. Αυτό λέγεται αγορά με περιθώριο, margin. Έβαζες ένα μικρό ποσό και τα υπόλοιπα τα δανειζόσουν. Αν η αγορά ανέβαινε, κέρδιζες πολλαπλάσια. Αν έπεφτε, οι ζημιές επίσης πολλαπλασιάζονταν. Αν μια μετοχή κόστιζε $100, δεν χρειαζόταν να δώσεις 100. Μπορούσες να δώσεις 10 ή 20 και τα υπόλοιπα να τα δανειστείς από τον χρηματιστή. Αν η μετοχή πήγαινε σε 120, εσύ είχες βάλει 10 και κέρδισες 20, δηλαδή 200% απόδοση. Αλλά αν η μετοχή έπεφτε στα 80, δεν έχανες απλώς το 20%, έχανες τα πάντα και χρωστούσες κιόλας. Αυτό είναι η μόχλευση. Μικρό κεφάλαιο, μεγάλη έκθεση, τεράστιος κίνδυνος. Η αγορά είχε γεμίσει μόχλευση. Είχε γεμίσει αισιοδοξία χωρίς όριο. Και είχε γεμίσει κόσμο που δεν καταλάβαινε τι αγόραζε. Τον Οκτώβριο του 29 ξεκίνησε η πτώση. Μαζικές πωλήσεις, πανικός, καμία ρευστότητα. Οι τιμές κατέρευσαν, αλλά το πρόβλημα δεν έμεινε στο χρηματιστήριο. Τράπεζες είχαν δανείσει χρήματα για να αγοραστούν μετοχές. Όταν οι τιμές έπεσαν, οι δανειολήπτες δεν μπορούσαν να αποπληρώσουν. Οι τράπεζες κατέρευσαν. Επιχείρησεις έκλεισαν, η ανεργία στη ΣΥΠΑ έφτασε περίπου το 25%. Η κρίση εξαπλώθηκε διεθνώς. Αυτό που ξεκίνησε ως χρηματιστηριακή φούσκα μετατράπηκε σε μεγάλη ύφεση. Το κράχ του 1929 δεν κατέστρεψε απλώς περιουσίες. Κατέστρεψε την εμπιστοσύνη. Για χρόνια μία ολόκληρη γενιά απέφευγε το χρηματιστήριο. Στο μυαλό του κόσμου η αγορά ταυτίστηκε με καταστροφή. Και αυτό το αποτύπωμα πέρασε από γενιά σε γενιά. Το 1929 μας έδειξε κάτι βασικό. Όταν η άνοδος στηρίζεται στον δανεισμό και στην ψυχολογία της μάζας, η πτώση δεν είναι απλώς διόρθωση. Είναι κατάρρευση. Πάμε στο 1999. Για να καταλάβουμε όμως τι έγινε στην Ελλάδα, πρέπει πρώτα να δούμε τι γινόταν παγκοσμίως. Τέλη δεκαετίας του 90, το ίντερνετ μπαίνει στη ζωή μας. Νέες εταιρείες τεχνολογίας ξεφυτρώνουν παντού. Οτιδήποτε είχε .com στο όνομα θεωρούνταν επανάσταση. Υπήρχε η αίσθηση ότι ζούμε την γέννηση μιας νέας οικονομίας. Ότι οι παλιοί κανόνες δεν ισχύουν πια. Εταιρείες χωρίς κέρδη, χωρίς σταθερό επιχειρηματικό μοντέλο, χωρίς ουσιαστικά έσοδα. Και όμως οι αποτιμήσεις τους εκτοξεύτηκαν. Γιατί οι επενδυτές δεν αγόραζαν τα σημερινά νούμερα. Αγόραζαν την προσδοκία. Την ιδέα ότι
Όποιος μπει τώρα θα βγει πλούσιος. Το 2000 η φούσκα έσκασε. Ο δείκτης Nasdaq έχασε περίπου 78% της αξίας του μέσα σε 2,5 χρόνια. Εκατοντάδες εταιρείες εξαφανίστηκαν, δισεκατομμύρια χάθηκαν. Αυτό όμως ήταν το παγκόσμιο πλαίσιο. Πάμε τώρα και στα δικά μας. Στην Ελλάδα το φαινόμενο είχε ήδη πάρει διαστάσεις από το 1998-99. Το χρηματιστήριο Αθηνών γνώρισε πρωτοφανή άνοδο. Ο γενικός δείκτης από περίπου 1.000 μονάδες έφτασε κοντά στις 6.500 μονάδες το 1999. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα ο κόσμος άνοιγε κωδικούς μαζικά. Άνθρωποι που δεν είχαν καμία σχέση με επενδύσεις μπήκαν στην αγορά. Δεν αγόραζαν επιχειρήσεις, αγόραζαν χαρτιά. Δεν διάβαζαν ισολογισμούς, άκουγαν πληροφορίες. Η φράση που ακούγονταν παντού ήταν μία: μπαίνεις και βγαίνεις γρήγορα. Το χρηματιστήριο έμοιαζε με μηχανή εύκολου χρήματος. Κάποιοι πήραν δάνεια, κάποιοι πούλησαν περιουσιακά στοιχεία. Κάποιοι έβαλαν οικονομίες μιας ζωής. Όχι επειδή είχαν στρατηγική, αλλά επειδή όλοι γύρω τους κέρδιζαν. Και όταν όλοι κερδίζουν, είναι πολύ δύσκολο να μείνεις απ' έξω. Το 2000 η αγορά κατέρευσε. Οι τιμές γύρισαν σταδιακά σε πολύ χαμηλότερα επίπεδα. Πολλές εταιρείες εξαφανίστηκαν. Άλλες αποδείχτηκαν υπερτιμημένες. Και χιλιάδες μικροεπενδυτές εγκλωβίστηκαν. Το αποτέλεσμα δεν ήταν μόνο οικονομικό, ήταν ψυχολογικό. Στην Ελλάδα το χρηματιστήριο ταυτίστηκε με απάτη, με στημένο παιχνίδι, με καταστροφή. Και αυτή η καχυποψία πέρασε από γενιά σε γενιά. Σε αντίθεση με το 29 που ήταν παγκόσμιο σοκ, το 99 στην Ελλάδα ήταν προσωπικό τραύμα. Ήταν φίλοι, συγγενείς, άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Και από εκεί ξεκίνησε ένας ισχυρός μύθος. Το χρηματιστήριο είναι τζόγος. Όχι επειδή το εργαλείο είναι τζόγος, αλλά επειδή χρησιμοποιήθηκε σαν τζόγος. Στην επόμενη ενότητα πάμε στο 2008, εκεί που το πρόβλημα δεν ήταν μόνο φούσκα τιμών, αλλά ολόκληρο το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Πάμε λοιπόν και στο 2008. Αν το 1929 ήταν η κρίση υπερβολικής μόχλευσης μετοχές και το 1999 ήταν φούσκα προσδοκίας, το 2008 ήταν κάτι πιο βαθύ. Δεν ξεκίνησε από τις μετοχές, ξεκίνησε από τα στεγαστικά δάνεια στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τι είχε συμβεί? Για χρόνια οι τράπεζες έδιναν στεγαστικά δάνεια ακόμα και σε ανθρώπους που δεν είχαν σταθερή οικονομική δυνατότητα να τα αποπληρώσουν. Γιατί? Γιατί πίστευαν ότι οι τιμές των ακινήτων θα ανέβαιναν για πάντα. Αν κάποιος δεν πλήρωνε το δάνειο, η τράπεζα θα έπαιρνε το σπίτι και θα το πουλούσε ακριβότερα. Αυτό δούλευε, αλλά όσο οι τιμές ανέβαιναν. Το πρόβλημα ήταν ότι τα δάνεια αυτά δεν έμεναν στις τράπεζες. Πακεταρίζονταν σε χρηματοοικονομικά προϊόντα και πουλούνταν σε επενδυτές σε όλο τον κόσμο. Ασφαλιστικές, επενδυτικές τράπεζες, συνταξιοδοτικά ταμεία. Όλοι αγόρασαν προϊόντα που βασίζονταν σε στεγαστικά δάνεια χαμηλής ποιότητας. Όταν άρχισαν οι αθλητήσεις πληρωμών, οι τιμές των ακινήτων σταμάτησαν να ανεβαίνουν. Και μετά άρχισαν να πέφτουν. Ξαφνικά τα ασφαλή προϊόντα αποδείχτηκαν τοξικά. Τον Σεπτέμβριο του 2008 η Lehman Brothers κατέρευσε. Ήταν από τις μεγαλύτερες επενδυτικές τράπεζες στον κόσμο. Η κατάρρευσή της προκάλεσε παγκόσμιο πανικό. Οι αγορές βυθίστηκαν. Οι τράπεζες σταμάτησαν να εμπιστεύονται η μία την άλλη. Η ρευστότητα εξαφανίστηκε. Επιχειρήσεις δεν μπορούσαν να χρηματοδοτηθούν και η κρίση
πέρασε στην πραγματική οικονομία. Ανεργία, περικοπές, λιτότητα. Στην Ευρώπη και ειδικά στην Ελλάδα, η κρίση του 2008 συνδέθηκε άμεσα με την δημοσιοοικονομική κρίση που ακολούθησε. Η οικονομική κατάρρευση αποκάλυψε διαρθρωτικά προβλήματα. Και για τον μέσο πολίτη το μήνυμα ήταν απλό. Οι αγορές κατέρευσαν και εμείς πληρώσαμε το λογαριασμό. Αφού λοιπόν είδαμε το 1929, το 1999 και το 2008, πάμε να το δούμε ψύχρεμα. Αν κοιτάξετε αυτό το γράφημα και δείτε όλες τις μεγάλες πτώσεις μειωμένες, θα δείτε κάτι ενδιαφέρον. Ναι, υπάρχουν καταρρεύσεις. Κάποιες 20%, κάποιες 30%, κάποιες πάνω από 50%. Κάθε φορά πανικός, κάθε φορά φόβος, κάθε φορά η αίσθηση ότι τελείωσε. Αν όμως απομακρυνθούμε λίγο, αν δεν εστιάσουμε μόνο στο κόκκινο βέλος, θα δούμε ένα μοτίβο. Οι πτώσεις είναι έντονες, αλλά είναι περιορισμένες χρονικά. Οι ανωδικές περίοδοι είναι μεγαλύτερες και συνολικά η πορεία είναι ανωδική. Τότε γιατί υπάρχει τόση καχυποψία? Γιατί μία άνοδος 10% δεν κάνει θόρυβο. Μία πτώση 30% κάνει κρότο. Η πρόοδος είναι αθόρυβη. Η καταστροφή είναι θεαματική. Και όταν κάποιος χάνει περιουσία, αυτό τραβάει προσοχή. Όταν κάποιος έχει χρήματα και μετά τα κάνει περισσότερα, δεν γίνεται είδηση. Ο πόνος γράφει ιστορία. Η συνέπεια όχι. Και εδώ έρχεται ένα απλό παράδειγμα. Αν κάποιος είχε επενδύσει 10.000 ευρώ στο πικ του 2000 στον S&P 500, δηλαδή ακριβώς πριν τη μεγάλη πτώση, και δεν είχε πουλήσει, σήμερα θα είχε περίπου 55 με 60.000 ευρώ. Αν κάποιος είχε κάνει το ίδιο ακριβώς το 2008, πριν την κατάρρευση της Lehman Brothers, τα ίδια 10.000 ευρώ σήμερα θα ήταν 45 με 50.000 ευρώ. Και μιλάμε για τα χειρότερα σημεία εισόδου, όχι για το τέλειο timing. Άρα το ερώτημα δεν είναι αν υπάρχουν πτώσεις. Υπάρχουν. Το ερώτημα είναι ποιος ξέρει τι κρατάει και γιατί το κρατάει. Κάπου εδώ κλείνει το πρώτο μέρος για το χρηματιστήριο. Μιλήσαμε για την ιστορία, για τις φούσκες, για τα κράχ. Γιατί δημιουργήθηκε η καχυποψία. Εάν σας άρεσε αυτή η ιστορική αναδρομή γύρω από το χρηματιστήριο, γράψτε μου στα σχόλια. Θα θέλατε σε επόμενο επεισόδιο να μιλήσουμε για εταιρείες γίγαντες που χρεοκόπησαν, για ονόματα που κάποτε θεωρούνταν άτρωτα και τελικά εξαφανίστηκαν, ή να δούμε το αντίθετο, εταιρείες που βρέθηκαν στο χείλος του γκρεμού και κατάφεραν όχι απλώς να επιβιώσουν, αλλά να φτάσουν στην κορυφή. Πείτε μου τι σας ενδιαφέρει περισσότερο και συνεχίζουμε από εκεί. Να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.